Κάτσε ρε. Μοσχάρι λεμονάτο, η πιο ωραία συνταγή, με λίγα και απλά υλικά. Μέσα τα μυρωδικά, ένα ωραίο ανακάτεμα. Μαμαδίστικα τραπέζια θυμίζει αυτό το φαγητό. Με ωραία δεμένη σάλτσα, σαν της μαμάς σου. Είναι μία από τις πιο νόστιμες συνταγές, αλλά πρέπει να προσέξετε 3 πραγματάκια που θα σας πω. Πρώτα απ' όλα επιλέξτε ένα ωραίο κρέας. Εδώ έχω ένα κομμάτι νουά, ροδαλό και καταπληκτικό. Θέλω να το στεγνώσετε πολύ καλά. Εδώ ο κρεοπόλης μου, ο κύριος Γιάννης, έχει ζωγραφίσει σήμερα. Στεγνώστε το καλά, έτσι, και ανάψτε το μάτι. Παίρνεις ένα σκεύος που να μπαίνει και στην κουζίνα του σπιτιού και στο μάτι της κουζίνας, που μπορεί να μπει και στο φούρνο, γιατί αυτό το φαγητό μπορεί να ξεκινήσει από εδώ και να τελειώσει εκεί. Και η γάστρα μου είναι ιδανική γι' αυτό, και για μαγείρεμα και για φούρνο. Έχετε μου έτοιμα τα λαχανικά, με 10 λεπτά προετοιμασία και μετά το ξεχνάτε. Πάμε. Αλάτι και πιπέρι. Τρίβω καλά το αλατοπίπερο να πάει παντού επάνω στο κρέας μου. Και εννοείται πως έχω βγάλει το κρέας μισή ώρα πριν μαγειρέψω από το ψυγείο πάνω στον πάγκο. Ποτέ δεν βάζω ένα κρέας παγωμένο από το ψυγείο πάνω στην καυτή φωτιά. Μία σταγόνα ελαιόλαδο μέσα στη γάστρα μου. Και μια σταγόνα ελαιόλαδο πάνω στο κρέας μου. Καλύψτε το έτσι ωραίο όλο παντού και τα πλαϊνά, γύρω. Μέσα το κρέας μου, στην καυτή κατσαρόλα με ελάχιστη λιπαρή ουσία, βλέπετε πόσο λίγο λάδι έχω βάλει, να ροδίσει γύρω για περίπου 10 λεπτά. Θέλω να μου το γυρνάτε κάθε 3 λεπτά, ώστε όλο γύρω να γίνει ρόδινο. Θα είναι τρυφερό, μαλακό και φανταστικό στο τέλος. Προτιμώ να φτιάχνω το φαγητό μου αυτό στη γάστρα, γιατί πάντα παίρνω ένα ωραίο κομμάτι νουά που είναι μακρόστενο και το χωράει τέλεια. Συν ότι αν θέλω να το τελειώσω στο φούρνο να πάρει ακόμη πιο ωραία γεύση, είναι το ιδανικό σκεύος για γκάζι και για φούρνο. Μόλις ροδίζει από τη μια, το γυρνάμε από την άλλη. Κάντε μου ρόδινο χρώμα όπως είναι εδώ. Όλο το κρέας γύρω θέλω να πάρει αυτό το ωραίο ρόδινο χρώμα. Αφού το ροδίσω καλά το ρολό μου γύρω, είναι η ώρα που θα ρίξω μέσα ένα ολόκληρο κρεμμύδι, ένα ολόκληρο καρότο, 2-3 κλονάρια μαϊντανού και μια ολόκληρη σκελίδα σκόρδου. Τρίψτε μου μπόλικο μοσχοκάριδο και όταν ροδίσει το κρέας από όλες τις πλευρές, το σβήνω με κρασί και αφήνω να εξατμιστεί κατά το ίμιση. Μόλις πάει στο μισό το κρασί, μόλις μειωθεί κατά το ίμιση, θα ρίξουμε ζεστό νερό πάνω στο κρέας, σχεδόν μέχρι τη μέση του. Γιατί με το ζουμάκι του κρέατος, αυτό τον υπέροχο ζωμό, εγώ θα φτιάξω και ένα ωραίο ρύζι. Καπάκι. Και από την ώρα που θα πάρει βράση, χαμηλώνω τη φωτιά μου και σιγοβράζω το κρέας μου μέχρι να γίνει λουκούμι γύρω στη 1,5 με 2 ώρες. Χαμηλό μαγείρεμα και υπομονή για να γίνεται πάντα το κρέας σου λουκουμάκι ζουμερό και τρυφερό. Σε αυτή τη φάση το φαγητό μου μπορεί να συνεχίσει να είναι σε χαμηλή φωτιά για περίπου 1,5 με 2 ώρες, ανάλογα πόσο μεγάλο είναι το κομμάτι κρέατος που έχετε, ή μπορεί να μπει στο φούρνο, όπως είναι με τη γάστρα κατσαρόλα μου, σε χαμηλή φωτιά στους 170 κάθε 15 λεπτά. Θέλω να γυρίζετε το κρέας, να ψήνετε ομοιόμορφα μέσα στα λίγα υγρά του. Το κρέας μου είναι σχεδόν έτοιμο. Κρατάω λίγο από το ζωμό που βράζει μέσα στο κρεατάκι και θα κάνουμε ένα φανταστικό ρύζι. Ανάβω το μάτι, λίγο λαδάκι στην κατσαρόλα, 1-2 κουταλιές. Μόλις κάψει το λάδι ρίχνουμε μέσα το κρεμμύδι. Το καρότο. Σοτάρω για 2 με 3 λεπτά μέχρι να μαλακώσει το κρεμμύδι. Θα ρίξουμε ένα μέρος ρύζι, ό,τι ρύζι σας αρέσει, και 2 μέρη ζωμό από το κρέας.
Λαδώνω και το ρύζι μου ωραία και προσθέτω το ζωμό του κρέατος. Από την ώρα που παίρνει βράση, χαμηλώνω τη φωτιά μου στο πολύ χαμηλό, βάζω το καπάκι και το ξεχνάω μέχρι να σκάσουν φουσκαλίτσες στην επιφάνεια, δείγμα ότι το ρύζι μου είναι έτοιμο. Πρώτα θα στύψω το λεμόνι, το σβήνω και αυτό. Πάμε να δέσουμε τη σάλτσα για το κρέας μας, μία γεμάτη κουταλιά κονφλάουρ και το χυμό από ένα ζουμερό λεμόνι. Ανακάτεμα. Διαλύστε μου πολύ καλά το κονφλάουρ. Το αφήνω στην άκρη προς το παρόν. Το κρέας μου είναι έτοιμο. Μαγειρεμένο και φανταστικό. Τέλεια. Θα αφαιρέσουμε όλα αυτά από μέσα, άμα δεν μπορέσω να τα πιάσω. Εδώ. Τώρα θα δέσουμε τη σάλτσα. Το αφήνουμε να βράσει και να πυκνώσει ελαφρά και πάμε να κόψουμε το κρέας σε φέτες, να το ξαναβάλουμε μέσα στην πυκνή σαλτσούλα. Να βγάλω αυτά, τα σκοινάκια όλα. Και κόβουμε σε λεπτές φετούλες και ξαναβάζουμε μέσα στη σάλτσα για λίγα λεπτά. Το καπάκι μου είναι γυάλινο, είναι υψηλής αντοχής και έχει ειδική τρύπα στην επιφάνεια για να διαχέεται μέσα αρώματα μέσω βοτάνων και κρασιών. Το ρύζι είναι έτοιμο, σπυρωτό και φανταστικό. Μέσα τα μυρωδικά, ένα ωραίο ανακάτεμα. Κοιτάξτε πόσο σπυρωτό βγαίνει το ριζάκι, 1/2, πάντα αυτό να θυμάστε, 1/2 και θα πέφτει ένα ρύζι ξεχωριστά. Με ωραία δεμένη σάλτσα. Μοσχαράκι λεμονάτο, κάθε σπίτι που σέβεται τον εαυτό του πρέπει να έχει μια υπέροχη συνταγή. Και αυτή είναι ανεπανάληπτη. Τα σκεύη που μαγείρεψα σήμερα είναι αντικολλητικά σκεύη terrestrial της Nava με κεραμική επίστρωση. Κατασκευάζονται από υλικά που ανακυκλώνονται και έχουν εξαιρετική και ανθεκτική κεραμική επικάλυψη. Έτσι έχουν μεγάλη αντοχή στα γδασίματα και στις υψηλές θερμοκρασίες, μέχρι 300 βαθμούς Κελσίου.